Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι με νερό. Πάμε να δούμε τι επιπλέει και τι βυθίζεται. Γεια σας μικροί μου φίλοι, είμαι ο κύριος Χταπόδη και ζω στο βυθό της θάλασσας. Σήμερα χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Σήμερα, καθώς κολυμπούσα, βρήκα ένα κουτί γεμάτο αντικείμενα. Θέλετε να με βοηθήσετε να ανακαλύψουμε ποια επιπλέον και ποια βυθίζονται? Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί τα αντικείμενα που βρήκα και να μαντέψουμε τι θα συμβεί αν τα ρίξουμε στο νερό. Το πρώτο αντικείμενο που βρήκα είναι ένα σφουγγάρι. Για να δούμε, θα επιπλέψει ή θα βυθιστεί στο νερό? Ναι, το σφουγγάρι επιπλέει, μένει στην επιφάνεια. Τώρα έχουμε ένα κουταλάκι. Εσείς τι λέτε, θα βυθιστεί ή θα επιπλέψει? Ωχ, κοιτάξτε, το κουταλάκι βυθίστηκε, πήγε στον πάτο. Τώρα έχουμε ένα καλαμάκι. Τι νομίζετε, επιπλέει ή όχι? Μπράβο, το καλαμάκι επιπλέει. Τώρα έχουμε ένα νόμισμα. Είναι βαρύ ή ελαφρύ? Για να δούμε. Ωχ, το νόμισμα βυθίστηκε. Πήγε κατευθείαν κάτω. Ορίστε και ένα κομμάτι χαρτί. Τι πιστεύετε ότι θα συμβεί αν το ρίξουμε στο νερό? Ναι, το χαρτί επιπλέει στην επιφάνεια του νερού. Τέλος, έχουμε και ένα πορτοκάλι. Επιπλέει ή βυθίζεται? Για σκεφτείτε. Οπ, και το πορτοκάλι βυθίστηκε. Εσείς γιατί πιστεύετε ότι κάποια αντικείμενα επιπλέον ή βυθίζονται στο νερό? Γιατί νομίζετε ότι συμβαίνει αυτό? Μήπως επειδή κάποια αντικείμενα είναι πιο ελαφριά και κάποια πιο βαριά? Όσα είναι ελαφριά και έχουν αέρα μέσα τους επιπλέον, τα βαριά βυθίζονται. Μπορείτε και εσείς να δοκιμάσετε να κάνετε στη τάξη σας ένα πείραμα με διάφορα άλλα αντικείμενα και να παρατηρήσετε τι θα συμβεί. Παίρνοντας μια διαφανή λεκάνη με νερό και ρίχνοντας μέσα διάφορα αντικείμενα, μπορείτε να παρατηρήσετε ποια αντικείμενα θα επιπλέψουν και ποια θα βυθιστούν. Ευχαριστώ που με βοηθήσατε μικροί μου επιστήμονες. Μέχρι την επόμενη φορά, αντίο!